Τι γίνεται? Αλάκα! Αυτό, κάνε το βίντεο. Αυτό κάνω. Παιδιά, τι παίζει αυτό? Φέρε με σακούλα γρήγορα. Take it back. Ωραία, γρήγορα. Πάμε ψάρια! Παιδιά, γρήγορα. Φέρε μια τσάντα, γρήγορα. Φέρε μια τσάντα. Φέρε τσάντα, γρήγορα, τσάντα. Πιάστε. Γέμισε, ρε. Θα γίνει μια τηγανιά γαμάτη τώρα. Βάλε. Κάτι τα κυνήγησε. Ναι, η όρκα. Γαμάτη. Και πάνω που έλεγα, ακούς. Πάνω. Ξέρεις τι έγινε? Είπα, φέρε ψάρια. Πάτε τα ψάρια. Βάλε, θα πες. Πω. Γρανά, το μαγαζί είναι ευλογημένο, τελείωσε. Μέρη και φάι θα σε έφερα, ρε. Τι θες να κάνω, ανοίξεις τη θάλασσα στα δύο? Είναι ευλογημένο, είπε.